Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Είμαι ο Αναστάσης. Θέλω να γίνω φυσικός, αλλά τον ελεύθερο μου χρόνο έχω συγχαθεί να τρώω απ' έξω αυτά τα ιδιαστικά πράγματα. Οπότε, αφού μαθαίνω σιγά σιγά τη φύση, αποφάσισα να μάθω και την κουζίνα. Η κουζίνα είναι μέρος της φύσης βέβαια, αλλά νομίζουμε ότι δεν την ξέρουμε. Για πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εύκολα και γρήγορα. Περάσουμε λοιπόν και στην κουζίνα μας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε διάφορα χρώματα. Αυτά τα χρώματα αποτελούνται από τα μπαχαρικά μας, λάδι λεμόνι, τα λαχανικά μας και το κοτοπουλάκι. Αυτά τα μπαχαρικά που βλέπετε εδώ πέρα, γενικά θα μπορούσαμε να τα έχουμε όλοι μέσα στην κουζίνα μας. Γιατί με ένα πολύ χαμηλό budget μπορούμε να αγοράσουμε αρκετά για να τα έχουμε για αρκετό καιρό. Η συνταγή σήμερα είναι το κοτόπουλο του Αναστάση, το οποίο είναι γεμιστά κουτάκια κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο εδώ και κάνα δεκάλεπτο στους 200 βαθμούς, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ας κάνουμε λοιπόν πρώτα τη γέμιση. Παίρνουμε το σκόρδο, το οποίο μπορούμε ή να το ψιλοκόψουμε ή να το λιώσουμε. Εμείς έχουμε ένα βουδί και επιλέγουμε να το λιώσουμε. Πού είσαι σκορδάκι? Βάζουμε τα κρεμμύδια. Βάζουμε τις πιπεριές. Θα βάλουμε λαδάκι, 2 κουταλιές σούπας περίπου. Αλάτι. Αλάτι κατά προτίμηση. Πάρουμε λίγο κόκκινο πιπέρι. Ένα κουταλάκι του γλυκού μέσα. Θα βάλουμε κάρι. Και λίγο μαύρο πιπέρι. Θα βάλουμε το μισό από αυτό, περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Το ανακατεύουμε καλά. Πω, τι μυρωδιές είναι αυτές. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να γεμίσουμε τα μπουτάκια. Ποιο είναι αυτό το συστατικό? Είναι η πράσινη πιπεριά. Λοιπόν, έχουμε πολύ καθαρά χέρια για αυτό το πράγμα. Γιατί θα επέμβουμε στο μπούτι. Το κάνουμε αρχικά έτσι για να ανοίξει από μέσα. Να ξεκολλήσει. Όσοι είστε vegetarian, φύγετε από τις οθόνες σας. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα σιγά σιγά τη γέμιση και όπως είναι το κοτόπουλο, βάζουμε μέσα. Το σπρώχνουμε και λίγο με το χέρι. Αρχικά θα είναι λίγο έτσι γεμισμένο, αλλά μέσα στο φούρνο θα αλλάξει αυτή η κατάσταση. Θα πάρει τα ζουμιά από το μείγμα μας, το κοτόπουλο, και πραγματικά θα εκπλαγείτε με τη γεύση. Είμαστε έτοιμοι. Ας ετοιμάσουμε και τις πατάτες μας. Λοιπόν, ξέχασα το μαχαίρι. Τις πατάτες θα τις κόψουμε με αυτή τη λογική. Τις κόβουμε μία στη μέση. Βάζουμε το λάδι με αλατάκι, λεμόνι, καρότα, τα οποία θα δώσουν ωραίο χρώμα στο φαγητό μας και ωραία γεύση στις πατάτες, κρεμμυδάκι, λίγο νερό. Τόσο είναι αρκετό, ένα μικρό ποτηράκι. Θα βάλουμε λίγη σκόνη μουστάρδας, ένα κουταλάκι του γλυκού. Και να σας πέσει κάπου πολύ δεν πειράζει, έτσι ώστε μετά θα τα ανακατέψουμε. Και τέλος θα βάλουμε και λίγη κανέλα.
Προσοχή, λίγη κανέλα γιατί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πάρει την γεύση και τη μυρωδιά από όλα τα άλλα τα μπαχαρικά μας και να μας χαλάσει ουσιαστικά τη γεύση. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε σιγά σιγά. Κοιτάμε να πάει παντού το μείγμα. Είμαστε έτοιμοι. Παίρνουμε ένα ταψί. Συνεχίζουμε βάζοντας τα κοτοπουλάκια. Τελευταίο βήμα πριν βάλουμε τις πατάτες με το κοτόπουλο στο φούρνο είναι να λείψουμε το κοτόπουλο με λάδι και να ρίξουμε από πάνω λίγο κάρι και λίγο αλάτι. Δεν θέλει πάρα πολύ, γιατί έχουμε βάλει λάδι ήδη από μέσα και μετά θα γίνει πολύ βαρύ. Παίρνουμε το υπέροχο κάρι μας, λίγο από πάνω και λίγο αλάτι. Το αφήνουμε για 50 λεπτά μέσα. Εγώ πάω να διαβάσω το βιβλίο μου, επιστρέφω για να το βγάλουμε. Η αρχοντία θα σας διαβάσει τα υλικά, τα λέμε σε λίγο. Το κοτόπουλο του Αναστάση, συνταγή για 2 άτομα. 2 κουτάκια κοτόπουλου, μισό κιλό πατάτα, ένα ολόκληρο κρεμμύδι, μια σκελίδα σκόρδα, 2 πεπεριές, 2 καρότα, ρίγανη, κόκκινο πιπέρι, κανέλα, χάρι, στάρδα, χυμός λεμονιού, λάδι, αλάτι και πιπέρι. Ύστερα από τα 50 λεπτά που χρειάστηκε για να μαγειρευτεί το κοτοπουλάκι μας με τις πατάτες, ήρθε η ώρα επιτέλους να το απολαύσουμε. Βλέπετε ότι από μέσα έχει γίνει ζουμερό όπως το θέλαμε και τα λαχανικά έχουν κρατήσει την υπόστασή τους και μας έχουν δώσει μια υπέροχη γεύση στο φωτό. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή.